Τι θα μας μαγειρέψεις, Λίζα, σήμερα? Κουκιά βραστά με εγκινάρες. Τα πλένουμε, Μιχάλη μου, και μετά θα τα καθαρίσουμε. Πόσα κουκιά έχεις περίπου? Περίπου σχεδόν 1,5 κιλό. Καθαρίζουμε το γύρο, το σκληρό. Φεραστήν είναι γύρω-γύρω. Ναι, να φύγει το σκληρό. Άμα είναι έντριφερά τούτα είναι. Το βάζεις με το φύλλο. Με το φύλλο τούτα και κάνω του και μια ρούγμη εδώ. Να σας δείξω ένα άλλο. Τούτα επειδή είναι έντριφερά, φρέσκα. Πάει τούτος ο γύρος να φύγει. Και το χαράζω και εδώ. Μάζεψες τα εσύ εχθές τούτα. Εγώ μαζεύω και πιο μικρούθια. Μα θέλουμε μοιράζουμε το και έτσι. Αυτό είναι μεγάλο νομίζω. Πιο όριμο εννοείς. Πιο όριμο, αλλά είναι τρυφερούν πάλι. Θωρείς και είναι προς το φασολάκι. Ναι. Τώρα να βρω κανένα μεγάλο. Α, τούτο είναι μεγάλο. Τούτο δεν μπορώ να το κάνω το φίλο μου. Είναι μεγάλο. Το χαράζω έτσι. Και παίρνεις τον καρπόν που μέσα. Άδω και εδώ ότι λίγο σκληρούλι, το φεύγουμε και τούτο. Και τούτη μύτη μπορούμε να τη φύγουμε, έτσι. Τούτο είναι μικρούλι. Τα πλήστα είναι μικρά, τρυφερά. Έτσι, και θα συνεχίσω με όλα. Ωραία, να δούμε τη συνέχεια. Ή χαράζεις το πρώτα και το κόβεις ή το κόβεις και ύστερα χαράζεις το. Και τα φιλαράκια που βγάζεις θα πάνε στα κουνέλια. Θα χαράξεις πρώτα, όπως θέλεις, έχει σημασία. Στην κατσαρόλα μου, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, έχω βάλει περίπου 2 λίτρα νερό να κοχλάσει. Εκόχλασε και θα ρίξω μέσα τα κουκιά μαζί με τις αγκινάρες. Τα κουκιά μου είναι περίπου 1,5 κιλό. Θα τα ρίξω. Θα βάλεις τίποτε άλλο? Όχι προς το παρόν, θα το αφήσω να κοχλάσει. Εδώ έχω 30 ml μισό φλιντζανάκι χυμό λεμονιού και 30 ml ξύδι, πάλι μισό φλιντζανάκι του καφέ και το αλάτι μας. Περίπου μια κουταλιά εδώ. Ωραία. Αλάτι όσο θέλουμε βάζουμε. Αυτά είναι τα υλικά μας, απλά. Και θα τα φάμε με λαδολέμονο. Με λαδολέμονο. Και σκορδάκι, καπάρι, να δούμε στη συνέχεια. τσακιστές και ό,τι θέλουμε, ναι. Αν έχει λίγο αφρό το μαζεύουμε. Δεν βλέπω αφρό. Τα κουκιά μας είναι και πλημμένα. Καθαρά. Είναι και υγιέστατα. Δεν έχουν... Βιολογικά. Ναι, και βιολογικά. Μεγαλώσαμε το νερό της βροχής. Ακριβώς, ακριβώς. Θα βάλω το λεμονάκι μου. 30 ml λεμόνι. Να μείνουν έτσι άσπρα. Μα βάλουμε λεμόνι και ξύδι, μένουν άσπρα. Μπορούμε να βάλουμε και άσπρο ξύδι. Ναι. Το αλάτι τώρα ή μετά? Και το αλάτι μας. Όχι, να το βάλουμε και το αλάτι. Μπαίνει και το αλατάκι. Και χαμηλώνουμε τη φωτιά τώρα. Να τη χαμηλώσω λίγο. Βλέπεις τι ωραία άσπρα έχουν μείνει. Με το ξύδι και λεμόνι. Και γίνονται απίθανα. Έχουν ψηθεί. Όχι, θέλουν ακόμα λίγο. Το γευτείς. Ακόμα λίγο. Αυτό που πήρες είναι από τα μεγάλα. Από τα μεγάλα, αλλά. Που θέλουν ακόμα λίγο. Οπότε σε 5-10 λεπτά. Που τα πρώτα που τρώμε από τα δικά μας. Ναι. Όχι, τα δεύτερα. Τα δεύτερα. Ξανάφερα. Ναι, αλλά ήταν λία και κάναμε τα με κάτι άλλο. Ναι. Έχουν ψηθεί. Πρέπει, Μιχάλη μου. Έχουν περάσει 45 λεπτά. Ναι. Έχουν περάσει 45 λεπτά. Είναι και τρυφερά. Πάντα δοκιμάζουμε πριν να τα σβήσουμε. Δεν μα φαίνονται, Με το λεμόνι και το ξύδι και το αλάτι. Θα το φάεις. Δοκίμασε έτσι να δεις. Ναι, έχει τη γεύση του. Είναι απόλαυση. Με το λαδολέμονο θα είναι ακόμα. Ακριβώς. Και ξύδι και λεμόνι τα αφήνουν όμορφα. Κρατούν το χρώμα τους. Ζωντανό, ωραίο χρώμα. Να μας κάνει και αυγά μάτια όπως εμάς τώρα. Θέλεις και 2 αυγά μάτια. Πάνε. Να τα πάρουμε. Έχουμε μπόλικα. Αν δεν πας είναι να τα πάρουμε εμείς. Αν εγώ κάμα σου τα κουκιά, εσύ να μου κάνεις τα αυγά. Στραγγούμε τα καλά. Το πιάτο μας από πάνω από την κατσαρόλα, να μην στάσουν πάνω στα γκάζια μας. Μπορούμε να τα βάλουμε και στο σουρωτήρι μας, να τα στραγγίξουμε, αλλά και με την τρυπητή μας, να φύγει όλο το νερό τους. Μιχάλη μου, δεν τι άσπρα. Κράτησαν το χρώμα τους. Σημαντικό τούτο, να μην γίνουν όλο μαύρα. Όπως και στο λουβί βάλουμε το λεμόνι μας.
Τούτα δεν τα ποτίσαμε τίποτα καθόλου. Είναι με τα νερά της βροχής. Καπάρι μας είναι το νέο που συνάξαμε. Μαζέψα προχτές. Και το δείχνουμε σε βίντεο. Και το δείχνουμε με το ψωμάκι μας στο ζυμωτό. Ναι, να το βρώσει στις συνταγές μας. Ποιος θα τα γευτεί πρώτος, έτσι με το λάδο λέμονο, εσύ ή εγώ? Εσύ. Κουτσούκια φρέσκα, κουτσιά φρέσκα. Από την Ελίζα με πολύ αγάπη. Και περιμένουμε και εμένα το φαγητό. Σιγά. Μετά από τα κρέατα το γιορτό τώρα. Ό,τι πρέπει, είναι ό,τι πρέπει. Και καμιά ιδίτσα. Φτιάξτε τα φίλοι μας. Κάντε τα και στις φίλες μου. Όσοι τα τρώω βέβαια, εσύ και εγώ μπορούν να φάνε κουκιά. Γραφτείτε και στο κανάλι μας όπως λέει και ο Μιχάλης. Ναι. Κάντε και κανένα like. Αν σας αρέσουν. Προωθήστε τα. Και να είστε καλά. Το πυρούνι μου περιμένει με. Αρωματικά για τσάγια. Έχουμε μαζέψει αθούς από μοσφιλιές. Το άλλο Λίζα τι είναι? Ρίγανη και δυόσμος. Ναι. Μάλιστα. Και λεβάντα. Λεβάντα. Και ποδά από ξηρένης δυόσμο. Ναι. Ωραία.